Καλύτερα να μην ξέρω τι έκανε στα νιάτα της. Πάντως να ξέρετε ότι εγώ προσωπικά πολύ στεναχωρήθηκα με αυτό που σας συνέβη. Και πιο πολύ στεναχωρήθηκα που ήμασταν αναγκασμένοι να σας το πούμε. Όχι, όχι, τι φταίτε εσείς. Αυτά τα πράγματα συμβαίνουν. Θα το ξεπεράσει με τον καιρό. Σε περιμένετε κάτι τέτοιο, κύριε. Ναι, σας είπα, είναι καιρός καρύ. Με έχει χτυπήσει αλίπητα η μοίρα. Έχασε τον αδερφό της στον πόλεμο, τη μικρή της αδερφή πολεμοσία και πέρα ο της πήγαν από ψωρίες. Πολύ λίγη πολύ. Είστε χώρες να ξέρω το μαμού και την γιαγιάς. Ήταν ο επιβάτης του Τιτανικού. Ο ένας τύπος πέθανε πράκτος από την αμμονία. Και η γυναίκα του κόλλησε από αυτό και έκανε. Μετά την κηδεία. Δηλητηριάστηκε τρία εξαδέρφια της αποκαλασμένα φρονεσινά. Και να το πω αυτά. Τώρα είναι πιο στο κούκλια. Το θύψε και να δώσει. Η καλύτερη της φίλης του τσίπησε μέσα. Την κάνει ο Ράτης. Το αρέσει να συνάδει. Εσείς ακόμα ζωντανός. Άντεξε όλα αυτά τα χτυπήματα. Άντεξε τώρα και αυτό. Θέλω να πω στην ΟΜΕ, όσο σκληρός και να ακούγεται, εντάξει, τον αγαπούσε. Δεν λέω ότι δεν τον αγαπούσε, αλλά βέβαια στο κάτω-κάτω μην τρελαθούμε κιόλας. Δεν πάει να ήταν ένα σκυλί. Ένα σκυλί. Τι βρήκατε στην τουαλέτα. Βέβαια, βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Ας είναι καλά, ευκάλυπτος. Κύριε Κόλλα, για να πηγαίνουμε και εμείς σιγά-σιγά. Σας είπα στην άλλη για κάποια από την έκφραση του καταλαβαίνω ότι δεν το έχει κάνει, οπότε για μία ακόμη φορά θα αναλάβω εγώ. Θα δώσω μου μισό λεπτό να σε εξηγήσω, είναι σοβαρό. Αστυνόμο, δεν θέλω άλλες δικαιολογίες αυτό. Δώσ' μου μισό λεπτό να σου εξηγήσω, είναι σοβαρό. Προσοχή. Προσοχή και να κοιτάς μπροστά. Εκεί. Κύριε Κόλλα, όπως προείπα, για να πηγαίνουμε και εμείς σιγά-σιγά. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες. Δυσάρεστες μεν, αλλά θα σώσω. Αλλά εντάξει. Το πιο επίγον είναι η πιστοποίηση της ταυτότητας. Σας κάνει βέβαια. Όχι εσείς. Εσείς ξέρετε ότι εσείς. Ενώ πρέπει να πιστοποιήσουμε την ταυτότητα του νεκρού. Πρέπει να γίνει εδώ. Αστυνόμοι, και στο νερό και κάτσε κάτω. Είσαι σίγουρος? Σίγουρα. Πώς κάτω? Θα κάτσω κάτω. Κάτω και μην βγάλεις άκρη. Καλά. Θα κάτσω. Λοιπόν, πρέπει να γίνει η αναγνώριση του πτώματος. Καταλαβαίνεις, είναι αναγκαίο. Ωραία, αστυνόμε τώρα, αφού εσείς λέτε ότι είναι αυτό, σας πιστεύω. Κοιτάξτε, εκτιμούμε την εμπιστοσύνη σας. Αλλά θα πρέπει να τηρήσουμε το πρωτόκολλο. Καταλαβαίνετε, ναι. Ένας συγγενής θα πρέπει να έρθει να αναγνωρίσει το πτώμα. Τώρα μωρέ αστυνόμε, δεν μπορείς να βάλω τη γυναίκα μου έτσι όπως είναι σε αυτή τη διαδικασία. Όχι, δεν είπα η γυναίκα σας. Ακόμα και εσείς μπορείτε να την άρετε. Ένας συγγενής είπα. Τώρα δεν θέλω να σας δυσκολεύσω αστυνόμε, πραγματικά δεν θέλω, αλλά δεν το θέλω να το πω. Κοιτάξτε, έχουν γίνει λάθη. Σπάνιο μέτρο, αλλά έχουν συμβεί. Θα έχει πετρώσει τώρα, έτσι θα γίνεται συνήθως. Έτσι γίνεται. Να σας πω, έχει ένα σπασμένο δόντι εδώ μπροστά και μια άλλη εδώ πίσω. Φοβάμαι δεν έχω να τις πληροφορίες. Αυτός είναι. Είμαι σίγουρος. Σγουρό μαλλί τζίβα και ξυρισμένος στα σκαμιλά. Τι εννοείται κάτω χαμηλά. Τον είχαμε ξυρίσει γιατί μύριζε. Και τον ιστορία. Το σχεδόν και μην πάρει. Το ξέρω, δεν σαν πολύ κοντά με τον εκτυπώτα. Αλλά υπάρχει και κάτι που λέγεται σεβασμό στους νεκρούς. Αν σας άκουγε η γυναίκα σας να μιλάτε κατά αυτόν τον τρόπο, τι θα λέει. Η γυναίκα μου, Ναι. η γυναίκα μου δεν το μύριζε. Εγώ υπέφερα. Εγώ και τα κιλά μου. Τι πράγμα. Τον έπαιρνε μπάφα τον άνθρωπο κάθε φορά. Πήγε αυτό το διαλέκτη, θυμάται τι πήγε. Λοιπόν, Καταλαβαίνετε τι λέτε. δεν υπάρχει λόγος να εκνευρίζεστε. Δεν υπάρχει λόγος να εκνευρίζω. Δεν υπάρχει λόγος να εκνευρίζω. Μα δεν καταλαβαίνετε γιατί εκνευρίζομαι. Είναι νεκρός ή δεν είναι. Και. Στο κάτω-κάτω δεν σκοπεύουμε να τον δοσταμώσουμε κιόλας. Είστε χιδαίος. Μα γιατί, δεν μπορείτε να βάλετε τον κάψετε για να ξεπερδεύουμε. Να το κάψουμε και να ξεπερδεύουμε. Μάλιστα. Κατά. Και να φανταστείτε ότι προλίγου λέγαμε με τον συνάδελφο ότι η μοίρα είναι άσχημη με εσάς τους καλούς ανθρώπους. Αλλά παρασυρθήκαμε και σας συμπονέσαμε. Πάμε να φύγουμε αστυνόμια. Έχουμε επιτελέσει το έργο μας εδώ. Τα θερμά μου συλληπιτήρια στη σύζυγό σας. Καλή νύχτα σας, κύριε. Μα τόσοι φασανιέρες παιδιά για ένα σκυλί, έλα μέσα τώρα!
Αλλά μην ξεπερνάμε τα όρια. Τα σκυλιά. Ας είμαστε λίγο σοβαροί, εδώ φέρατε άκρη. Ακούστε τι θα κάνουμε. Από στιγμή σε στιγμή έρχεται ο γιος μας, ο Τζον. Εκείνος μας είχε καλέσει στο σπίτι, οπότε ξέρει πώς ήταν. Τι λέτε, θα το περιμένετε? Φίλε μου, καλέ μου φίλε Πανταζά. Φοβάμαι ότι έχει γίνει μια μικρή παρεξήγηση. Θα τολμούσα να πω μια μεγάλη. Παρεξήγησε, Ναι. Τι παρεξήγησε? Κοιτάξτε, εσείς μιλάτε για ένα σκύλο, σωστά. Σωστά. Που προφανώς κάποιος. Πριν από μια εβδομάδα. Ωραία. Λοιπόν, εμείς εδώ οι δυο οι φουκαράδες